νομίζω έχουμε 2-3 επιλογές. Η μία είναι νομική, η άλλη είναι να δούμε κατά πόσο υπάρχουν επιπτώσεις, η άλλη είναι να αντιδράσουμε. Εάν πάμε με την νομική, θα χάσουμε. Δική μου άποψη. Εάν πάμε με τη διαδικασία να γίνουν οι μελέτες, και πάλι θα χάσουμε. Διότι αν νομίζουμε ότι δεν υπάρχει τρόπος να κάνεις αυτόν το έργο και να μειώσεις τις επιπτώσεις, διότι υπάρχουν οι νόμοι, αλλά υπάρχουν και τα παράθυρα, υπάρχουν και παρεκκλήσεις, υπάρχουν και τρόποι μετριασμού των επιπτώσεων. Άρα, εγώ θα πω το εξής. Κατηγορήθηκα ότι είπα αυτά που γίνονται είναι αερολογίες μέχρι τώρα. Νομίζω ότι έχει πει και με διαφορετικό τρόπο ο κ. Σοβέντου. Είναι όλα εκεί, κουβέντες του καφενέ. Θέλουμε, θα πω σε εκείνο που είπε η αγαπητή Ιώτα, ότι το ανάφερε ο κύριος Κασίνης. Θέλουμε βιομηχανικό λιμάνι ή θέλουμε τουριστική ανάπτυξη. Άρα είναι πολιτικό το θέμα. Δεν θέλουμε βιομηχανικό λιμάνι. Εάν πούμε στη διαδικασία να γίνουν οι μελέτες, σας διαβεβαιώ ότι οι μελέτες θα δείξουν ότι μπορεί να γίνει το λιμάνι στην πόλη μας. Δεν θέλουμε το λιμάνι. Τελεία και πάγου. Δεν θέλουμε βιομηχανικό λιμάνι. Είναι δική μας η πόλη. Είναι πολιτικό το θέμα. Δεν ψηφίσαμε τον κύριο Δήμαρχο για να μας κάνει βιομηχανικό λιμάνι. Το ψηφίσαμε. Εγώ τον ψήφισα για να δώσει τη σωστή ανάπτυξη στην πόλη μου. Μέχρι τώρα η πόλη μου ήταν παραμελημένη. Επέρασε το 1974, λόγω της εισβολής, έχει καταστραφεί περιβαλλοντικά. Είχαμε αυτόν το καταστροφή στη χώρα μας και επιβαρύνθηκε η Λάρνακα. Μεγάλωσα μέσα σε ένα βιότοπο. Στη Χρυσοβολή της αντίπλα ήταν ένας υγροβιότοπος μέχρι την Ορόκληνη. Αυτός ο υγροβιότοπος δεν υπάρχει. Και μιλούμε για λίμνη της Ορόκληνης. Ήταν όλη η περιοχή από τον πρόδρομο μέχρι τη Τριγέγια υγροβιότοπος. Αυτός ο υγροβιότοπος δεν υπάρχει λόγω της εισβολής. Τώρα υπάρχει δεύτερη καταστροφή, οικονομική καταστροφή και θα θυσιαστεί ξανά η Λάρνακα για να έχουμε ευημερία στην Κύπρο. Δεν το θέλουμε αυτό το πράγμα. Ήμασταν πίσω και λέω καλά που ήμασταν πίσω σε κάποιο βαθμό, διότι μπορούμε να κάνουμε τα πράγματα σωστά, αλλά έχουμε πάρει ένα λάθος δρόμο. Δεν θέλουμε το βιομηχανικό λιμάνι. Αυτή είναι η কথা. Έβαλες τα πράγματα σε μια σωστή διάσταση. Συγγνώμη. Το ερώτημα είναι βιομηχανικό ή τουριστικό. Εάν δεν έχουμε τουριστικό, τι θα πάμε. Τίποτε, θα το αφήσουμε έτσι. Διότι εγώ δεν εκλέγηκα ούτε για να γίνω πολιτικός καριέρας, ούτε για οτιδήποτε άλλο. Εκλέγηκα για το καλό του της πόλης να δουλέψω με όλες μου τις δυνάμεις. Και πραγματικά είναι με όλες μου τις δυνάμεις που εργάζομαι για το καλό του της πόλης. Και βάλω το ερώτημα. Εάν τα τελευταία 20 χρόνια θέλουμε τουριστικό λιμάνι και τουριστικό λιμάνι δεν βλέπουμε. Δεν βλέπουμε. Και έχουμε μια προοπτική της ενέργειας, η οποία θα χρησιμοποιήσει το λιμάνι μας για 3 χρόνια, αλλά θα μπορεί, διότι η ενέργεια δεν είναι μόνο βιομηχανία. Ενέργεια είναι τεχνολογία, είναι καινοτομία, είναι εκπαίδευση, είναι υπηρεσίες, είναι εμπόριο. Εάν μπορέσουμε να φέρουμε οικονομική πόρο σε αυτή την πόλη, απλώς έτσι αβίαστα να την προωθήσουμε και να πούμε δεν μας πειράζει, εμείς θέλουμε τα μάτια μας να μην κλειστά, γιατί είπαμε τουριστικό λιμάνι πριν 20 χρόνια και τουριστικό λιμάνι θα κρατήσουμε ώσπου να πεθάνουμε. Είτε το δούμε είτε δεν το δούμε. Δεν έχω αμφιβολία ότι αν είχαμε την επιλογή μεταξύ τουριστικού και βιομηχανικού δεν θα είχε ένα άτομο που να μην έφερε το τουριστικό. Αλλά δεν την έχουμε. Εάν προκύψει να την αρπάξουμε, γι' αυτό πρέπει να πιάσουμε και παράταση στην κοινοπραξία για να κρατήσουμε τον όνειρο. Αν δεν προκύψει, τι κάνουμε. Και δεν το βάλω έτσι, ας πούμε, απόλυτα. Αλλά λέω τη θέση μου. Λέω την έντυπα μπροστά σας. Ότι πιστεύω ότι πρέπει το θέμα της ενέργειας να το εξετάσουμε, να το αξιολογήσουμε, να ελαχιστοποιήσουμε, να μηδενίσουμε τις επιπτώσεις στην υγεία και στο φυσικό περιβάλλον. Αλλά είναι μια μεγάλη προοπτική. Δεν μιλούμε για την οποιαδήποτε οικονομική δραστηριότητα. Μιλούμε αν η Κύπρος μας έχει μια ελπίδα να ανακάμψει, είναι μέσα από την ενέργεια. Εγώ βάλω τη θέση μου. Εγώ την βάλω έτοιμα μπροστά σας. Τη λέω καθαρά και τη λέω με γενναιότητα. Που για 5 μέρα οφείλω να την πω.
οφείλω να πω ότι πρέπει να το εξετάσουμε πριν το απορρίψουμε. Αυτό πρέπει να πω.